Καλώς ήρθατε στο Knitting Box. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα σας δείξω πώς μπορείτε να πλέξετε πολύ εύκολα και γρήγορα μία πανέμορφη τσάντα. Ο τρόπος με τον οποίο θα πλέξουμε τη συγκεκριμένη τσάντα με αυτό το νήμα που βλέπετε είναι μόνο με τα χέρια μας. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε βελόνες, δεν θα χρησιμοποιήσουμε βελονάκι. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ετοιμάζω, κάντε εγγραφή στο κόκκινο κουμπί και αμέσως μετά κλικ στο καμπανάκι που θα εμφανιστεί για να παίρνετε άμεσα ενημέρωση για κάθε τι νέο βίντεο που ανεβαίνει. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να δείτε πώς μπορείτε με αυτή τη τεχνική να φτιάξετε τη δική σας τσάντα. Ξεκινάω από την άκρη του νήματος και κάνω μία θηλιά. Όπως κάνουμε την πρώτη θηλιά όταν πλέκουμε με το βελονάκι μας. Περνώντας τα χέρια μου, τα δάχτυλά μου μέσα από αυτή τη θηλιά, τραβάω το νήμα και έφτιαξα ένα λυσιδάκι. Περνάω τα δάχτυλά μου μέσα από τη θηλιά, τραβάω το νήμα και έχω φτιάξει δύο αλυσιδάκια. Με τον ίδιο τρόπο έφτιαξα 3 αλυσιδάκια. Τέσσερα. 5. 6. Αυτά είναι τα αρχικά λυσιδάκια που θα είναι ο πάτος, το κάτω μέρος της τσάντας μου. Θα έρθω τώρα και θα κάνω αλυσιδάκια γύρω από την κεντρική μου αυτή αλυσίδα. Αυτό θα είναι η πρώτη μου θηλίτσα και με τον ίδιο τρόπο περνάω ή βάζω τα δάχτυλά μου εδώ ή απλά σπρώχνω το νήμα από κάτω για να περάσει μέσα από αυτήν εδώ τη θηλιά. Έρχομαι δίπλα, σπρώχνω πάλι το νήμα και με αυτόν τον τρόπο γύρω θα περάσω το νήμα μου από αυτή την κεντρική αλυσίδα που έχω πλέξει με τα χέρια μου. Και εδώ γυρνάω τώρα, τοποθετώ λίγο εδώ την άκρη εδώ για να μην με ενοχλεί και κάνω το ίδιο από την άλλη πλευρά. Έρχομαι στο αλυσιδάκι σε αυτήν εδώ τη θηλιά της άλλης πλευράς και περνάω το νήμα από κάτω. Έρχομαι δίπλα, εδώ και περνάω το νήμα από κάτω. Στην επόμενη τώρα θηλιά και περνάω το νήμα από κάτω. Γύρω θα περάσω το νήμα από την κεντρική μου αλυσίδα. Η επόμενη θηλιά μου είναι εδώ. Και
και η τελευταία. Τώρα θα πρέπει να έχουμε 6 θηλίτσες από τη μία πλευρά και 6 θηλίτσες από την άλλη πλευρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τις ανοίγω λίγο να σταθούν ωραία. Το νήμα μου είναι εδώ και συνεχίζω να κάνω το ίδιο, δηλαδή ό,τι έκανα για το κάτω μέρος, γύρω γύρω θα περνάω το νήμα μέσα από τις στυλίτσες που έχω δημιουργήσει. Εδώ. Έρχομαι δίπλα. Εδώ. Τραβάω το νήμα μου. Εδώ. Και περνάω σιγά σιγά το νήμα μέσα από όλες τις στυλίτσες. Έρχομαι τώρα από την άλλη πλευρά. Τραβάω λίγο το νήμα. Εδώ. Αυτό που πρέπει να προσέξετε είναι να μην τραβάτε το νήμα πιο πολύ σε μία θηλίτσα και λιγότερο σε μία άλλη θηλίτσα, για να φαίνονται ομοιόμορφα όλες οι θηλιές που πλέκουμε. Φτάνω τώρα στην άκρη και γυρνάω. Να πάω από την άλλη πλευρά. Εδώ. Γυρίσω λίγο από εδώ το νήμα μου. Γύρω γύρω. Τακτοποιώ λίγο τις στυλίτσες, να φαίνονται έτσι όμορφες. Είμαι εδώ και γυρνάω τώρα από την άλλη πλευρά. Λίγο τακτοποίηση πάλι. Γύρω γύρω. Και γυρνάω. Θα σας το δείξω λίγο τώρα πώς φαίνεται. Αυτό είναι οι θηλίτσες μας στο πάνω μέρος. Σιγά σιγά θα αρχίσει και θα δημιουργείται η τσαντούλα μας. Θα ανεβαίνει σιγά σιγά προς τα πάνω. Βλέπετε? Και αυτή είναι η μέσα πλευρά. Προχωράω. Γύρω γύρω. Αυτή είναι η διαδικασία. Μέχρι να φτάσουμε στο ύψος που εμείς θέλουμε για την τσάντα.
Έχω προχωρήσει τη τσάντα μου αρκετά, βλέπετε λίγο το μέγεθος. Τώρα το πόσο μεγάλη πρέπει να γίνει εξαρτάται και από εσάς, πόσο δηλαδή θέλετε μεγάλη να είναι η τσάντα που θα πλέξετε. Θα τη γυρίσω λίγο και έτσι, να δείτε και το πάνω μέρος. Εδώ είναι τα θυλάκια στο πάνω μέρος και αυτό είναι το εσωτερικό. Αν θέλετε μπορείτε να τη γυρίσετε ανάποδα, δηλαδή να τη γυρίσετε και αυτό εδώ που είναι τώρα από μέσα να φαίνεται απ' έξω, όπως σας αρέσει. Έχω σταματήσει στο σημείο που ξεκίνησα. Μπορώ να βρω το σημείο που ξεκίνησα βλέποντας την άκρη του νήματος εδώ κάτω. Είναι από εδώ έκανα την πρώτη μου θηλίτσα και έφτιαξα το αλυσιδάκι και μετά ξεκίνησα από αυτό το σημείο να πλέκω γύρω γύρω. Άρα αυτό το σημείο είναι το σημείο που πρέπει να τελειώσω. Εγώ σε αυτό το ύψος θα σταματήσω. Δεν θα την κάνω πιο μεγάλη. Και τώρα θα κάνουμε το εξής. Επειδή το νήμα μας είναι αρκετό ακόμα, θα το κόψω σε ένα σημείο, γιατί θα πρέπει να το περάσω μέσα από όλες αυτές τις στυλίτσες για να μπορέσω να τις κλείσω και να ασφαλίσω το πάνω μέρος της τσάντας. Αφήνω λοιπόν ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι νήματος, γιατί με αυτό το νήμα θα φτιάξω και το λουράκι με το οποίο θα κρατάω τη τσάντα. Θα το κόψω σε αυτό εδώ το σημείο για να μου είναι πιο εύκολο να το περάσω από τα λυσιδάκια. Και τώρα θα περάσω το νήμα μέσα από όλα αυτά τα θυλάκια. Θα τα κουμπίσω λίγο κάτω για να το βλέπετε πιο καλά. Σε κάθε ένα από τα θυλάκια θα τραβάω το νήμα και θα το περνάω. Έχω αφήσει αρκετό για να κάνω και το λουράκι και πάω δίπλα. Μπορώ να περνάω και δύο μαζί. Και πάμε δίπλα. Προσέχω να μην ξεχάσω καμία από τις στυλίτσες. Και τραβάω μέχρι να περάσει όλο το νήμα. Γυρνάω από την άλλη πλευρά και πάλι θα περάσω σε δύο θηλίτσες και τραβάω. Και πάω δίπλα. Μπορείτε να το περάσετε και σε 3 στυλίτσες ταυτόχρονα. Και τραβάω.
και μου έχουν μείνει 2 τελευταίες στυλίτσες. 1, 2 και τραβάω. Τσεκάρω λίγο να δω ότι δεν έχω αφήσει καμία από τις στυλιές. Πρέπει να έχω 6 από τη μία πλευρά και 6 από την άλλη. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Στρώνω λίγο το νήμα μου. Τώρα, αν θέλω, μπορώ λίγο να το σφίξω εδώ. Και να το κλείσω λίγο πιο πολύ. Αυτό θα δείτε, όπως σας αρέσει θα το κάνετε. Σε αυτό εδώ το σημείο τώρα που έχω την άκρη του νήματος, θα έρθω, θα ισιώσω τη τσάντα μου, εδώ, και ακριβώς εδώ στη γωνία, θα φέρω το νήμα, θα το περάσω εδώ από κάτω, γιατί θέλω να το ασφαλίσω πάρα πολύ καλά, έτσι όταν θα φτιάξω το λουράκι να μην μου κρεμάει. Μετά θα το περάσω εδώ. Θέλω να είμαι ακριβώς στη γωνία. Θα το τραβήξω. Τσεκάρω πάλι λίγο το άνοιγμα, να δω ότι είναι αυτό που θέλω, το πάνω μέρος. Αν θέλω μπορώ να το κλείσω ακόμα λίγο. Και τώρα έρχομαι εδώ στην ακρούλα και δημιουργώ ένα λυσιδάκι. Σφιχτά. Και προχωράω με αλυσιδάκια για να φτιάξω το λουράκι της τσάντας. Θέλω αυτά τα αλυσιδάκια να είναι σφιχτά για να μην κρεμάσουν με το βάρος που μπορεί να βάλω μέσα στη τσάντα. Τώρα το πόσο μεγάλο θα γίνει το λουράκι μας εξαρτάται από μας. Σε ποιο σημείο θέλουμε να κρέμεται η τσάντα όταν θα τη φοράμε. Εγώ δεν θα το κάνω πολύ μεγάλο. Θέλω να είναι ακριβώς κάτω από τη μασχάλη. Ίσως κάνω άλλο ένα. Εδώ. Προχωράω. Αφού έπλεξα την αλυσίδα για το λουρί στο μήκος που εγώ επιθυμώ, θα έρθω τώρα στην τελευταία θηλιά, θα περάσω το νήμα για να την ασφαλίσω
και θα τη σφίξω πολύ καλά. Και πάλι εδώ στη γωνία της τσάντας, θα βρω δηλαδή το σημείο της γωνίας. Και μέσα από τις στυλίτσες θα περνάω το νήμα με τέτοιο τρόπο ώστε να μην φαίνεται, αλλά παράλληλα να τεντώνει και να σταθεροποιείται πάνω στην τσάντα. Στο τέλος θα φέρω την άκρη του νήματος στο εσωτερικό, θα την περάσω πάλι μέσα σε μερικές στυλιές και θα κόψω αυτό που περισσεύει και με μια κλωστούλα στο ίδιο χρώμα θα έρθω και θα το ράψω στην εσωτερική πλευρά, έτσι ώστε να μην φαίνεται καθόλου. Αυτή είναι η τσαντούλα. Θα σας τη δείξω και τελειωμένη. Η τσαντούλα μας τελείωσε. Μπορείτε να τη δείτε εδώ και ολοκληρωμένη. Θα προσπαθήσω λίγο να τη γυρνάω σιγά σιγά. Και το χερούλι της, πολύ όμορφο και σταθερό. Πραγματικά είναι πανέμορφη. Εσείς μπορείτε να την κάνετε στο μέγεθος που επιθυμείτε. Αν σας άρεσε το βίντεο που παρακολουθήσατε, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Μπορείτε επίσης, αν θέλετε, να με ακολουθήσετε στα social, Facebook και Instagram. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κόκκινο κουμπί και κλικ στο καμπανάκι για να παίρνετε ενημερώσεις για κάθε τι νέο που ανεβαίνει. Εύχομαι καλή επιτυχία με τη δική σας την τσάντα και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είστε όλοι καλά.